Για χαρά. Έχω έρθει στην Κονοπίνα Ξηρομέρου. Είναι 17 Έκτου του 14. Είναι ένα πολύ όμορφο μικρό σπηλαιοβάραθρο. Από εδώ μπαίνουμε μέσα. Κάτι θα δείτε εδώ. Είναι πανέμορφο. «17 Έκτου του 14. Έχω έρθει μόνος μου, άλλο ένα σόλο. Φίλε Λελουβίξ, εσύ που έχεις πολύ μεγάλη επιμέλεια με το θέμα φωτογραφία, θα έπρεπε τώρα να είσαι εδώ. Έχω βγάλει ένα πολύ μεγάλο αριθμό φωτογραφιών. Παρ' όλα αυτά βλέπω συνέχεια σημεία που δεν τα έχω φωτογραφίσει καθόλου. Δεν τελειώνει αυτό βέβαια ποτέ εδώ μέσα. Συνεχίζουμε τη λήψη. Με το φακό κεφαλής και μόνο. Γι' αυτό έχουμε μόνο κοντινά πλάνα. Τι να πει κανείς, είναι παλάτι κόσμημα. Τι να πρωτοθεί κανείς εδώ μέσα, είναι πανέμορφο. Κρίμα που δεν έχω φωτισμό, να κάνω μερικά μακρινά πλάνα συνολικά του χώρου. Εδώ πάμε για το βαθύτερο σημείο. Αυτή η σχισμή εκεί είναι το βαθύτερο σημείο. Υπάρχουν κάτω διαδοχικά σκαλοπάτια. Εδώ πάμε για το βαθύτερο. Πάρα πολύ μικρό άνοιγμα βέβαια, ούτε κατά διάνοια να βγει. Αυτή η σχισμή εκεί είναι το βαθύτερο σημείο. Υπάρχουν κάτω διαδοχικά σκαλοπάτια. Πάρα πολύ μικρό άνοιγμα βέβαια. Είναι εκεί μέσα η σχισμή αυτή. Είναι απερίγραπτο.
Κονόπι Ξηρομέρου πάντα, το γνωστό σπήλαιο Κονοπίνας. Αυτά τα ολίγα από Κονοπίνα χαιρετώ, με ένα τελευταίο πλάνο με μια ρογμή από το χώρο, θα δείτε τώρα εδώ. Τα λέμε διαδικτυακά με φωτογραφικό υλικό και με πολλά όμορφα σχόλια. Φιλάκια.